αν είστε στη φάση που θέλετε να κάνετε έτσι λίγο πιο θαλασσινό look στη διακόσμηση του σπιτιού σας, προσοχή σε αυτό το post, γιατί θα σου πω τι να μην κάνεις και τι να κάνεις. Καταρχάς, δεν είναι απαραίτητο για να έχεις ένα θαλασσινό look να γεμίσεις μπλε με λευκές λωρίδες στο σπίτι, φάρους, σε κάδρα, καραβάκια, να έχεις τριγύρω κοχύλια, κοράλια, τιμόνια από καράβια, τι άλλο, γενικώς. Ξέρετε, όλα αυτά που μόλις μπεις σου θυμίζουν ίσως παιδικό πάρτι ή βάφτιση και σου λένε αυτό είναι θαλασσινό look, αυτό είναι θαλασσινό look. Όχι, αυτό που θέλουμε από ένα θαλασσινό look είναι η αίσθηση, η γαλήνη και η ηρεμία που μας βγάζει το ίδιο το φυσικό περιβάλλον. Και αυτό δεν τα έχει όλα αυτά μαζεμένα. Αυτό που θέλετε να κάνετε είναι στην ουσία να δημιουργήσετε έναν χώρο ο οποίος αποτελείται από λευκούς, ζαχαρί, μπέζ, ίσως και εκρού χρωματισμούς, αποχρώσεις και μέσα να υπάρχουν πινελιές από πολύ ανοιχτό γαλάζιο έως γαλάζο-γκρι, είτε είναι σε κάποια κουρτίνα, σε κάποιο μαξιλαράκι ή ριχτάρι, είτε σε ένα βάζο κάπου σε μια γωνία. Αυτό θα σας κάνει να νιώσετε ότι βρίσκεστε σε ένα θαλασσινό περιβάλλον και έτσι θα το χαρείτε πολύ περισσότερο. Το ίδιο ισχύει και για τα σπίτια και για τα Airbnb που προσπαθείτε να κάνετε θαλασσινά γιατί είναι κοντά στη θάλασσα. Δείτε το περιβάλλον γύρω σας. Δεν έχει όλα αυτά τα έντονα χρώματα και έντονα διακοσμητικά. Γαλήνη. Αυτό θέλουμε από ένα θαλασσινό look. Πείτε μου αν συμφωνείτε και ποιο τελικά από τα δύο στυλ σας αρέσει περισσότερο. Αυτά από μένα. Γεια σας από την online διακοσμητριά σας.